όσα δεν φτάνει αλεπού, θα κάνει και μαστάρια. Κύριε Δυσκύλη Κάπα, τα τελευταία 3 χρόνια κατεβαίνετε στο πανεπιστήμιο 1 μήνα πριν τις εκλογές και το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να κατηγορείτε την προοδευτική, το ΑΚΕΛ, τη ΦΕΤΕΠΑΚ και την κοκκινοσκουφίτσα. Από τη στιγμή που λείπατε 1 χρόνο από το πανεπιστήμιο και δεν έχετε να δείξετε τίποτα στους φοιτητές, τουλάχιστον μην παίζετε με την νοημοσύνη μας. Άλλωστε, ο οργανωτικός σας είναι εκείνος που κοροϊδεύει τους εθελοντές της καφετέριας. Από τη μέρα που ανοίξατε, κατηγοράτε την προοδευτική αυταρχική. Εμείς σας απαντάμε. Δεν φταίμε αν είσαστε απόντες και ενοχελικοί. Από τη μέρα που ανοίξατε, μας κατηγορήσατε για την καφετέρια. Απλά ενημερωτικά, η καφετέρια δόθηκε από την πρώτη εβδομάδα του πανεπιστημίου, αλλά αποσύρουν ο ιδιώτης. Απλά για να θυμηθούμε, όταν εσείς είχατε την προεδρία, η καφετέρια ήταν κλειστή για 1 μήνα. Και βγαίνατε και λέγατε ψηλά στους φοιτητές ότι δεν ανοίγει λόγω το χάμπουργκερ. Όταν εμείς λέγαμε για τις παρατηρίες του λειτουργού των ομίλων, εσείς τους κάνατε πλάτες με τα έντυπά σας. Πριν μερικές μέρες βάλατε στο Facebook μια φωτογραφία με το σούπερ σύντροφο. Έτσι ενημερωτικά την ίδια φωτογραφία τη βάλατε και πριν 2 χρόνια. Έχουμε και λέμε. Τότε μας κατηγορούσατε για το wireless. Το βάλαμε. Μας κατηγορούσατε για το γυμναστήριο. Το ανοίξαμε. Ζητούσαμε νέα τμήματα στο ΔΕΒΑΡ. Τα ανοίξαμε. Μας κατηγορούσατε για τα λεωφορεία. Εμείς τα βάλαμε. Ο πρόεδρος σας τα έκλεισε. Οι φοιτητές, για ό,τι χρειαστούν, έχουν πάντα δίπλα τους ένα σούπερ σύντροφο. Είναι στα μίληση, αλλιώς και είναι το μόνο που προτείνεται στα έντυπά σας. Στις φοιτητές, στις φοιτήτριες, στις 23 του Οκτώβρη στηρίζουμε προοδευτική κίνηση φοιτητών για ισχυρή εκπρόσωπηση στις σχολές και στα τμήματα.